Ναι. Είναι τελείως... Η πιπίτσα καλά είναι, ελπίζω να τη δούμε να την πούμε με ένα γεια. Γιώργο, σε παρακαλώ, είναι στο μπάνιο. Καλέ, άστε τη γυναίκα, Γιώργο, θα έρθει εκείνη όταν μπορεί. Τι θα έλεγα. Ναι. Ναι, αύριο είναι η τελευταία μέρα σχολείου. Α, έχετε σχολείο αύριο? Ξέρεις, θα κάνουν πάρτι και τέτοια για Α. τους εργαζόμενους γονείς είναι αυτό. Α, μάλιστα. Μάλιστα. Γιατί αύριο θα πάνε στο σχολείο με popcorn και πατατάκια και τέτοια και έχουμε στείλει ήδη ένα βιβλίο, θα κάνουν ανταλλαγή βιβλίων. Α, υγιεινές διατροφές δηλαδή. Αυτές είναι οι... Εντάξει, όχι ακριβώς. Είναι πάρτι και στέλνουν όλα τα απαγορευμένα. Ναι, φυσικά, φυσικά. Ναι. Snacks που λένε. Ναι, μπισκοτάκια και τέτοια. Μάρς. Ναι. Ναι, και θα κάνουν και ανταλλαγή με βιβλία, υποτίθεται θα ανταλλάξουν τώρα. Και μια χαρά, έτσι, μια τελευταία μερούλα για τους γονείς. Θα να πάρουμε και κανένα δώρο στη βαπτιστήρα μας που δεν προλάβουμε. Μάλιστα. Ωραία, ωραία. Τα Χριστούγεννα από ό,τι έμαθα θα πάτε στην Νόνα, έτσι.